πόρτα άνοιξε αργά. Όχι με ήχο μετάλλου. Με ήχο αναπνοής. Ο αέρας που βγήκε από μέσα ήταν ζεστός, παλιός, σαν ο χώρος να ήταν κλειστός. Δεκαετίες, αλλά κάτι εκεί κάτω να συνέχιζε να ζει. Ο Άρης στάθηκε ακίνητος. Το κλειδί στην παλάμη του έκαιγε. Μπροστά του απλωνόταν μια στενή σύραγγα με τοίχους γεμάτους χαραγμένα σύμβολα. Όχι λέξεις, κάτι πιο παλιό. Και τότε το είδε. Κάθε λίγα μέτρα υπήρχε το ίδιο σύμβολο. Το μάτι. Μέσα στο τρίγωνο. Αλλά όσο προχωρούσε, το μάτι άλλαζε. Στην αρχή ήταν κλειστό, μετά μεσάνυχτο και πιο κάτω εντελώς ανοιχτό. Ο Άρης στάθηκε. Κάτι δεν πήγε καλά. Δεν ήταν διακόσμηση, ήταν μέτρηση. Σαν κάτι να καταλάβαινε πόσο βαθιά είχε φτάσει. Ξαφνικά πίσω του η πόρτα έκλεισε. Σκοτάδι. Απόλυτο. Και μέσα, στο μαύρο, ένας ήχος. 3 προσπάθειες απέτυχαν. Η φωνή δεν ακουγόταν ανθρώπινη. Επιβεβαίωση ταυτότητας. Ένα άγνο κόκκινο φως άναψε στο τέλος της σύραγγας. Και τότε ο Άρης είδε ότι δεν ήταν μόνος. Σκιές. Σκιές. Ακίνητες. Σαν άνθρωποι που στεκόταν στον τοίχο, μέχρι που μία από αυτές κούνησε το κεφάλι της αργά. Σαν να τον αναγνώριζε, το πάτωμα έτρεξε κάτω από τα πόδια του και μια νέα φράση εμφανίστηκε φωτισμένη στον τοίχο. Ο θάλαμος δεν ανοίγει για όλους. Ανοίγει μόνο για εκείνους το μέρος που δεν υπάρχει.